σημαντικό να προσέχεις τον εαυτό σου. Γι' αυτό στηρίζω με την Coca-Cola Light το πρόγραμμα ενημέρωσης για την υγεία της γυναικείας καρδιάς. Τώρα είναι η δική σου σειρά να στηρίξεις το νιώσε την καρδιά σου. Coca-Cola Light. Η ζωή έχει τη γεύση που της δίνεις. Μετά το φαγητό μας, το pH στο στόμα πέφτει. Γι' αυτό, τσίχλες χωρίς ζάχαρη Orbit βοηθούν να επαναφέρουμε το pH της οδοντικής πλάκας στο στόμα και να διατηρήσουμε τα δόντια καθαρά και υγιή. Φαγητό, καφές και μετά Orbit. Το αγαπημένο μας Νεστί, τώρα με 30% λιγότερα σάκχαρα, χάρη στα γλυκαντικά φυσικής προέλευσης από το φυτό στέβια. Νεστί, η αρχή για κάτι διαφορετικό. Sharpen your senses. Boss Bottled Sport, the invigorating new fragrance for men. Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για γενική παρακολούθηση. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Μπορεί τα τελευταίες ώρες να υπερισχύει ο φόβος του μνημονίου. Κανείς όμως δεν μπορεί να παραβλέψει ότι το βράδυ του Σαββάτου και έκτοτε έχει δεχτεί ένα κέριο πλήγμα το αίσθημα ασφάλειας του κυπριακού ελληνισμού, των πολιτών σε αυτή την χώρα. Και μιλάω για την γαχυστερική ενέργεια και τη δολοφονία στην Αγία Νάπα. Και τα ερωτήματα είναι αμήλικτα. Υπάρχει απάντηση στο οργανωμένο έγκλημα? Τι πρέπει να κάνουμε? Μπορεί η αστυνομία να αντιδράσει? Μπορεί η πολιτεία να αντιδράσει? Όλα αυτά λοιπόν τα ερωτήματα φιλοξενούμε απόψε μαζί μας τον Αντιπρόεδρο Δημοκρατικού Συναγερμού και Πρόεδρο της Επιτροπής Νομικών της Βουλής, τον κύριο Ιωνά Νικολάου, και τον κύριο Άριστο Δαμιανού, βουλευτή του ΑΚΕΛ, μέλος της Επιτροπής και υπεύθυνος του Γραφείου Νομικών στο ΑΚΕΛ. Βεβαίως, δεν ξέρω κατά πόσο το θέμα θα απασχολήσει και την Επιτροπή Νομικών. Είναι πρωτοφανές για την Κύπρο. Δεν θυμάμαι να είχαμε ανάλογα εγκλήματα, αυτής της φύσης εγκλήματα με 5 νεκρούς στη μέση μάλιστα μιας πόλης. Θα έλεγα, κύριε Πομιλωρίδη, σίγουρα την Επιτροπή Νομικών θα την απασχολήσει, σίγουρα όμως όχι η διερεύνηση του εγκλήματος. Όχι, αυτό είναι στην αστυνομία, η οποία σήμερα, για να είμαστε και έτσι να μεταφέρουμε κάποιες ειδήσεις, ανακοίνωσε ότι έχουν ήδη εκδοθεί εντάλματα σύλληψης κάποιων ανθρώπων και ήδη βρίσκεται σε καλό δρόμο. Θα το δούμε αυτό, δεν θα μπούμε στην διερεύνηση. Μακάρι να υπάρξουν εκείνα τα στοιχεία τα οποία να μπορέσει να διαλευκαθεί αυτή η υπόθεση. Αν και λυπούμε, με βάση τα στοιχεία τα οποία έχουμε, φαίνεται τα πράγματα είναι μέχρι στιγμής τουλάχιστον από τα στοιχεία ή τα συμπεράσματα είναι εντελώς διαφορετικά. Θα έλεγα όμως ένα πράγμα καταρχήν. Σίγουρα πρόκειται για ένα στιγερό έγκλημα. Θα έλεγα ότι είναι και πρωτόγνωρο μάλιστα για τα δεδομένα της Κύπρου. Προσωπικά όμως πιστεύω ότι δεν ήταν αναμενόμενο. Συγγνώμη, ήταν αναμενόμενο. Αντίθετα. Έχοντας υπόψη το πώς εξελίσσεται ουσιαστικά το οργανωμένο έγκλημα στον τόπο μας. Εάν σκεφτούμε, αν κάποιος επιχειρήσει για παράδειγμα να πει κάτι το διαφορετικό, εγώ εκείνο το οποίο θα κατέληγα είναι ότι δεν κάνει σωστή εκτίμηση του τρόπου είναι με τον οποίο αυτό που λέτε όμως, ότι θα πρέπει σαν Κύπρο να αναμένουμε να έχουμε τέτοιου είδους. Ήταν αναμενόμενο εγκλήματα. να είχαμε αυτού του είδους το έγκλημα, εάν δούμε ποια είναι τα χαρακτηριστικά του οργανωμένου εγκλήματος σήμερα στον τόπο μας. Και το οποίο το διακρίνει από το οργανωμένο έγκλημα του παρελθόντος. Και το λέω αυτό γιατί διαφορετικά, εκείνος που καταλήγει σε έναν τέτοιο συμπέρασμα δεν γίνεται μια σωστή ανάλυση. Κάνει μια επιφανειακή, θα έλεγα, αντιμετώπιση των στοιχείων από τα οποία προκύπτει το οργανωμένο έγκλημα. Το οργανωμένο έγκλημα σήμερα στον τόπο μας, μπορώ να σας πω ότι έχει εξαπλωθεί πολύ επικίνδυνα. Έχει μπει τώρα πια σε πολλά επίπεδα που επηρεάζουν οικονομικά συμφέροντα. Δεν περιορίζεται όπως το παρελθόν στην προστασία. Βρίσκεται σήμερα, αν θέλετε, και στην τοκογλυφία, στον τζόγο, στα καζίνο,
και γενικότερα στη δραστηριότητα της νύχτας και όχι μόνο, στην τοκογλυφία, στα παραδικαστήρια, όλα αυτά, και έχει μετεξελιχθεί, που εδώ είναι το πιο ουσιαστικό, και είναι πιο οργανωμένο, είναι πιο βίαιο και είναι και πιο κερδοσκοπικό με αυτού του τις δραστηριότητες. Έχει αποκτήσει μια οικονομική πια δύναμη, έχει τη δυνατότητα να αξιοποιεί τα σύγχρονα μέσα όλα στη διάθεσή του, έχει τη δυνατότητα να εργοδοτεί, που αυτόν τώρα συμβαίνει τα τελευταίων καιρών. Τα λέω τελευταίων καιρών εννοώ τα τελευταία χρόνια, που μπορεί να μιλούμε για την τελευταία που το 2007 τουλάχιστον και μετά αρχίζαν να παρουσιάζονται επαγγελματίες δολοφόνοι. Και νωρίτερα θα έλεγα. Θυμάμαι ρεπορτάζ. Θα σας πω κάτι, δεν θυμάμαι στο παρελθόν, αλλά από εκείνες τα στοιχεία τα οποία έχω βρει και μπορώ να κάνω αναφορά. Ενώ την ίδια στιγμή φαίνεται ότι οι αρχές του κράτους έμειναν στάσιμες. Αυτό εννοείται. Και καταλήγω. Έγινε πιο αδίσταχτο με αυτόν τον τρόπο. Βλέπουμε ότι πια οι δολοφονίες γίνονται μέρα μεσημέρι, αν θέλετε. Είχαμε δολοφονία μεσημέρι, είχαμε δολοφονία σε κεντρικό δρόμο, είχαμε δολοφονία σε πλατεία, έχουμε δολοφονία σε τουριστικό θέρετρο, την ώρα μάλιστα την οποία θα μπορούσε να έλεγε κάποιος ότι είναι ώρα αιχμής. Άρα από θαύμα δεν θρηνήσαμε και αθώους μέχρι στιγμής. Εκείνο που εμένα με προβληματίζει είναι ότι με αυτήν την εξέλιξη θα μπορούσε κάποιος να πει ναι. Ήταν αναμενόμενο να έχουμε και 5 φόνους και τα λοιπά. Και από τα στοιχεία τα οποία φαίνεται είναι, και λέω γιατί, κάθε χρόνο, και από την έρευνα την οποία έχω κάνει, έχω μαζί μου τα στοιχεία, κάθε χρόνο φαίνεται ότι υπάρχουν 2 με 7 δολοφονίες τις οποίες εμπλέκεται το οργανωμένο έγκλημα. Ή συνδέονται καλύτερα, να μην πω εμπλέκεται. Συνδέονται με την δράση της νύχτας και του οργανωμένου εγκλήματος. Με τη μια. Τώρα είχαμε μια προενέργεια και δυστυχώς. Κύριε Δαμιανού, είναι και οι δικές σας εκτιμήσεις οι ίδιες? Βλέπω ότι έχετε και στοιχεία εκεί μαζί σας. Μας έχει απασχολήσει πρόσφατα στη Βουλή των Αντιπροσώπων το θέμα εγκληματικότητα, η αποτελεσματικότητα στις διαδικασίες εξιχνίασης, και πιστεύω ότι μοιραζόμαστε τα ίδια στατιστικά στοιχεία. Πρώτα θέλω να πω το εξής όμως. Έχει καταγραφεί ένα ιδεχθές έγκλημα. Υπό την έννοια της έκτασης, ίσως να είναι και πρωτοφανές. Εγώ δεν θυμάμαι πάντως τα τελευταία χρόνια τέτοιου είδους ενέργεια, και δεν. Με τον τρόπο, έγινε, δηλαδή, ο επαγγελματικός τρόπος. Η ευχή όλων μας, και ενώνουμε και εμείς τη φωνή μας, είναι να υπάρξει πλήρης εξιχνίαση, αν είναι δυνατό το συντομότερο δυνατό, ακριβώς για να αποκατασταθεί και το αίσθημα ασφάλειας των πολιτών. Διότι όντως το συγκεκριμένο συμβάν έγινε σε μια περιοχή άκρως τουριστική, στην καρδιά, θέλετε, του ιστορικού προϊόντος. Το κατατάσσετε και εσείς το οργανωμένο έγκλημα ως? Κοιτάξτε, εκ των πραγμάτων, με όσα έχουν λεχθεί δημόσια τις τελευταίες εβδομάδες, δεν θα μπορούσε να είναι διαφορετικά υπό την εξής έννοια. Ένα έγκλημα πάθους έχει συγκεκριμένο στόχο. Αυτά εξιχνιάζονται εύκολα. Ακριβώς. Και θέλω, επειδή αντιλαμβάνομαι. Τα στατιστικά που έχετε στο οργανωμένο έγκλημα, είναι πολύ χαμηλό το ποσοστό εξιχνίασης. Θα ερχόμουν ακριβώς σε αυτό το στοιχείο. Παρακαλώ. Από τα όσα μας έχουν κατατεθεί και στις αρμόδιες επιτροπές της Βουλής, αλλά και έχουμε εξασφαλίσει. Ενώ φαίνεται ότι σε ό,τι αφορά τις ανθρωποκτονίες, για παράδειγμα, ή τις απόπειρες φόνων, υπάρχει ένα σχετικά ψηλό ποσοστό εξιχνίασης που κυμαίνεται μεταξύ του 80, 85 και 90%. Σε ό,τι αφορά στους φόνους, λόγω και της αιτίας που επικαλέστηκε και ο κ. Νικολάου, που φαίνεται να υφίσταται αυτό το στοιχείο του επαγγελματισμού στη δραστηριότητα των παρανόμων του υπόκοσμου, το ποσοστό εξιχνίασης είναι χαμηλότερο. Βεβαίως, εδώ πρέπει. Υπάρχουν περιπτώσεις, αναφέρομαι τουλάχιστον στα τελευταία 3-4 χρόνια. Ναι. Υπάρχει ένα ποσοστό. Παρακαλώ. Έχουμε όλοι 60 με 70%. Κρατούμε μαζί τα ίδια στοιχεία. Όταν λέμε φόνοι, μιλούμε φόνους γενικά. Και εκείνον ο οποίος κάνει ένα φόνο και πάει και παραδίδεται με το όπλο του στην αστυνομία, που είναι για λόγους τιμής ή για οποιουσδήποτε άλλους λόγους. Γι' αυτό λέμε ότι υπάρχει διάκριση ανθρωποκτονία και φόνος. Μια έρευνα, για να σας πω. Το 2009, για παράδειγμα, κατέγραψα 7 περιπτώσεις δολοφονιών, οι οποίες σχετίζονται με το οργανωμένο το 2009. Κύριε Νικολάου, επειδή λέμε το ίδιο πράγμα, νομίζω για να κερδίσουμε χρόνο από την τοποθέτηση μου δανείζεστε. Λοιπόν, παρακαλώ. Όχι, συμφωνώ εξάλλου. Υπήρχαν 19 δολοφονίες, 19 φόνοι, και εδώ γίνεται η νομική διάκριση του φόνου με την ανθρωποκτονία.
εξιχνιάστησαν 12, 7 παρέμειναν ανεξιχνιάστες. Εδώ φαίνεται να εμπλέκεται ο υπόκοσμος και το οργανωμένο έγκλημα, το οποίο είναι πλέον σε επαγγελματική βάση και στην Κύπρο, όπως είναι εδώ και δεκαετίες δυστυχώς και αλλού. Από εκεί και πέρα θέλω να πω το εξής. Υπάρχει μία σειρά από δραστηριότητες παράνομες και θέλω να παριθμίσω μερικές που οδηγούν ακριβώς στη διεύρυνση της δράσης αλλά και την αποθράσιση του υπόκοσμου. Τζόγος, κηδεία, τοκογλυφία, πορνεία, σωματεμπορία, εμπόριο ναρκωτικών. Και εδώ να μου επιτρέψετε να κάνω μια υπόμνηση. Σήμερα είναι η Παγκόσμια ημέρα κατά των ναρκωτικών. Και ως ΑΚΕΛ έχουμε εκδώσει και μια ανακοίνωση. Ενώνουμε και εμείς τη φωνή μας με όλους όσοι θεωρούν ότι αυτή η μάστιγα πρέπει να συνεχίσει να αντιμετωπίζεται αποτελεσματικά και ως προς την πρόληψη, αλλά και ως προς την πάταξη, βεβαίως και το ενδιάμεσο στάδιο της επανένταξης των θυμάτων ουσιαστικά όσων πέφτουν στα δίχτυα των ναρκωτικών. Όλη λοιπόν αυτή η παράνομη δραστηριότητα διαιωνίζει μια κατάσταση. Το ζητούμενο είναι πώς αντιμετωπίζεται. Και εμείς θεωρούμε ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει μια σειρά από νομοθεσίες που, αν χρησιμοποιηθούν με επάρκεια, μπορούν να αντιμετωπίσουν σε ένα βαθμό τα προβλήματα. Και βέβαια υπάρχουν και νομοθεσίες είτε που βρίσκονται ενώπιον μας, είτε που θα έπρεπε να βρίσκονται ενώπιον μας, που θα βελτιώσουν, θα εξυγχρονίσουν το έργο της αστυνομίας. Και ο λόγος που το λέω για να προλάβω, αν θέλετε, είναι μια συζήτηση που διεξάγεται έτσι τις τελευταίες 2-3 μέρες. Είναι η πάγια θέση του ΑΚΕΛ και επί αυτής της κυβέρνησης και των προηγούμενων ότι η εκάστοτε ηγεσία της αστυνομίας, το αστυνομικό σώμα, πρέπει να δρά και να ενεργεί στη βάση της ισχύουσας νομοθεσίας. Υπάρχουν αδυναμίες στο νομικό πλαίσιο, ενδεχομένως να υπάρχουν. Να τις εντοπίσουμε και να τις βελτιώσουμε. Αλλά επουδενή δεν δεχόμαστε το επιχείρημα, το οποίο ευτυχώς δεν έχει λεχθεί, ότι επειδή υπάρχουν προβλήματα στην νομοθεσία, αδυνατούμε να διεκπαιρεώσουμε το έργο μας. Διότι αυτό αδικεί και την ίδια την αστυνομία, που πραγματοποιεί σημαντικό έργο, πλην όμως υπάρχουν περιπτώσεις που μπορεί να βελτιωθεί. Και αυτά τα φαινόμενα είναι πολύ συγκεκριμένα. Διότι δυστυχώς ο υπόκοσμος και το παράνομο, αυτή όλη η δικτύωση που υπάρχει στον υπόκοσμο είναι πάντα ένα βήμα μπροστά ως προς τις μέθοδους τεχνολογίας που χρησιμοποιούν. Άρα πρέπει να εξυγχρονίζεται μεν και το αστυνομικό σώμα, οι διοκτικές αρχές, αλλά ταυτόχρονα να αξιοποιούν στο έπακρο τα όπλα που ήδη έχουν στη διάθεσή τους, που είναι το νομοθετικό πλαίσιο. Να πιαστώ από αυτό που είπε ο κύριος Δαμιανού. Διαχώρισε τα προβλήματα που υπάρχουν σε νομοθεσίες που εκκρεμούν, αλλά και νομοθεσίες που υπάρχουν και δεν εφαρμόζονται. Που θα μπορούσαν να εφαρμοστούν με καλύτερα και αποτελεσματικά. Να υποθέσω δηλαδή ότι σε αυτόν τον τρόπο ψηφίζετε εσείς οι βουλευτές νόμους και τους βάζουμε στο σιρτάρι. Κύριε Νικολάου, μου επιτρέπετε και να προσθέσετε, αν θέλετε, να σας πω συγκεκριμένο παράδειγμα που μας απασχόλησε. Θέματα ξεπλήματος βρώμικου χρήματος, θέματα διαφθοράς. Έχουμε σωρία νομοθετημάτων. Προχθές ψηφίσαμε άλλα 4. Το ζητούμενο είναι οι νόμοι που ψηφίζονται να εφαρμόζονται από όλους τους αρμόδιους φορείς. Ποιος είναι υπεύθυνος για την εφαρμογή των νόμων? Θα ξεκινήσω για να βάλουμε ακριβώς η διάσταση του προβλήματος και τις δυνατότητες που υπάρχουν. Υπάρχουν οι φόνοι οι οποίοι έγιναν, όπως σας είπα, και από μια έρευνα την οποία έχω κάνει, δυστυχώς αυτοί που παραμένουν ανεξιχνίαστοι, κυρίως είναι οι φόνοι που συνδέονται με το οργανωμένο έγκλημα. Και αυτοί που είναι βαθιά στο οργανωμένο έγκλημα, όπως για παράδειγμα η περίπτωση. Αυτό είναι παγκόσμιο φαινόμενο πάντως. Έτσι, για να μην αδικούμε για την αστυνομία και τις αρχές. Το οργανωμένο έγκλημα σε όλο τον κόσμο είναι το πιο δύσκολο έγκλημα για να καταπολεμηθεί. Μα εδώ θα φανεί αστυνομία. Μάλιστα σε άλλες χώρες υπάρχουν και σαφείς πλέον διασυνδέσεις. Μετά από χρόνια βγαίνουν βεβαίως αυτά. Και νομοθεσίες ισχυρές οι οποίες επιτρέπουν για να μπορούν να δραστηριοποιηθούν πιο δυνατά στην αντιμετώπιση του. Και εγώ θα σας πω απλώς έτσι, δηλαδή θέλετε να πω και κάποιες περιπτώσεις. Έχω κάνει μια έρευνα. Το 2009 9 φόνοι δεν έχουν εξιχνιαστεί. Συγγνώμη, 7 φόνοι δεν έχουν εξιχνιαστεί. Και οι 7 συνδέονται με το οργανωμένο έγκλημα. Κάποιοι έγιναν μέρα μεσημέρι, σε καφενεία. Μια αφορούσε έναν αστυνομικό. Να μην έχω όλα τα ονόματα εδώ. Το ίδιο φαίνεται να συμβαίνει και με το 2011. Κάποιες μιλούμε για συγκεκριμένες περίπτωσεις. Εκείνο το οποίο θέλω να τονίσω, και αν πάμε παρακάτω, οι εμπρισμοί, λέω χάρη, οι εμπρισμοί που πάλι συνδέονται με το οργανωμένο έγκλημα, φαίνεται ότι ο βαθμός εξιχνίασης συνεχώς μειώνεται. Για παράδειγμα, το 2008 ήταν στο 21%, το 2011 πήγαμε στο 11%. Η καταστροφή περιουσίας με εκρηκτικές ύλες, μιλούμε μόνο μία από τις 52 υποθέσεις το 2011 εξιχνιαστήκε.
Και δεν ξέρω αν πήγαινε και τελικά δικαστήριο δηλαδή αυτή του 2011, διότι αν δεν κάνω λάθος πρέπει να είναι εκείνη της Δευτέρας. Ναι. Αλλά τι είναι εκείνο που θέλω να πω. Οι διαπιστώσεις είναι κοινές. Το ποσοστό εξοικείωσης είναι χαμηλό και πέφτει. Τι μπορούμε να κάνουμε. Το οποίο χρειάζεται, γι' αυτό είναι που είπα ακριβώς το πρόβλημα το οποίο υπάρχει. Εκείνο το οποίο, για να μην πω ότι υπάρχει και γενικότερα πρόβλημα ακόμα και με το κοινό έγκλημα, να μην πάμε μόνο στο οργανωμένο. Ξέρετε τι έγινε σήμερα. Σήμερα το πρωί κλάπηκαν, έγινε ένοπλη ληστεία από αυτοκίνητο της αρχής ηλεκτρισμού, το οποίο μετέφερε χρήματα για να τα καταθέσουν στην τράπεζα. Μέρα μεσημέρι, σε κεντρικό δρόμο. Είναι αδίστακτη κατάσταση. Για να σας πω ότι οι ληστείες οι οποίες γίνονται και οι κλοπές είναι πρωτοφανείς τα ποσοστά. Αυτό έχει να κάνει βεβαίως. Είχαμε 700% αύξηση, λέει ο κύριος αστυνομικός διευθυντής Λευκωσίας, στη Λευκωσία. Έχουμε ουσιαστικά 2 ληστείες, έχουμε 1 ληστεία κάθε 2 μέρες και έχουμε, για να σας πω έτσι, για να ξέρετε, περίπου 10 διαρρήξεις ή 5 κλοπές ημερησίως. Είναι φοβερά τα ποσοστά τα οποία υπάρχουν. Ο κόσμος νιώθει ότι είναι ανυπεράσπιστος αυτή τη στιγμή. Εκείνο που πρέπει να έρθουμε, και λέω είναι ξεκάθαρα, πρέπει να μπούμε και στο διατάφτα. Γιατί πραγματικά αυτό είναι που πρέπει να μας ενδιαφέρει. Και ξεκινώ λέγοντας, νομοθεσίες. Ναι, υπάρχουν νομοθεσίες οι οποίες μπορούν να έρθουν, οι οποίες να ενδυναμώσουν την αστυνομία. Να της δώσουν όπλα για να μπορέσει να αντιμετωπίσει, αν θέλετε, κυρίως το οργανωμένο έγκλημα. Για παράδειγμα, παραμένει ακόμα παγιοποιημένη η νομοθεσία η οποία κατατέθηκε, νομοσχέδιο το οποίο κατατέθηκε επί διακυβέρνηση Τάσου Παπαδόπουλου και μας ζήτησαν μάλιστα και ο Υπουργός να παραμείνει παγιοποιημένη, να μην προχωρήσουμε στην περαιτέρω εξέταση του, όταν μάλιστα σχεδόν συμπληρωματικό. Το αφορά τι? Η οποία αφορά τους υποκάλυψη αστυνομικούς. Και το οποίο θέμα θα μπορούσε να περιοριστεί, αν θέλετε, στο οργανωμένο έγκλημα και στην εμπορία ναρκωτικών. Υπάρχουν νομοθεσίες, για παράδειγμα, τις οποίες δεν ψηφίσαμε. Να σας θυμίσω ότι έλεγαν μια σειρά από υπουργοί περιλαμβανομένου και του τελευταίου αναφορικά με το θέμα του δικαίου της τροποποίησης του άρθρου 17 του Συντάγματος για το απόρριτο, τη διάρρηση του απορρίτου της επικοινωνίας. Δεν κατηγορώ τον κύριο Υπουργό. Ούτε τον οποιοδήποτε υπουργό επέρασε. Όμως εκείνον το οποίο πράγματι φαίνεται υπάρχει ολιγορία για να προχωρήσουν, να ετοιμαστούν τα νομοσχέδια τα οποία χρειάζονται για να τεθεί σε εφαρμογή. Όταν μας έλεγαν ότι αυτή η νομοθεσία ήταν τόσο σημαντική που θα επάτασε από μόνη της σχεδόν το έγκλημα. Για να μην πω κάποτε το αμίμητο που μας είπε ο κύριος Δώρος Θεοδόρου, τροποποιήστε μου το δίκαιο της απόδειξης με την εξακοής μαρτυρία και θα συλλάβω όλους τους εμπόρους των ναρκωτικών. Γέμωσαν οι φυλακές από εμπόρους ναρκωτικών τελικά. Γι' αυτό σας λέω ότι. Γιατί θεωρείτε ότι αυτά, αν γίνουν, θα είναι η λύση του προβλήματος? Γι' αυτό σας λέω. Δεν είναι αρκετό μόνο. Υπάρχει ανάγκη να γίνουν νομοθεσίες. Δεν είναι αρκετό να μιλάμε όμως για τις νομοθεσίες. Χρειάζεται και από την άλλη. Και δεν αναφέρετε την νομοθεσία για τα καζίνο, για τον τζόγο, για την οποία δεχτήκατε και πολλές από τον κυβερνητικό εκπρόσωπο. Θα καταλήξω και εκεί. Χρειάζεται και αποφασιστικότητα για την αντιμετώπιση. Περίτρανο παράδειγμα. Αυτή τη έλλειψη δεν θέλει η αστυνομία, οι ιδιοκτικές αρχές να αντιμετωπίσουν αποτελεσματικά το έγκλημα, αυτό λέτε? Ναι, δεν θα επιρρύψω ευθύνη μόνο στην αστυνομία, γενικότερα η ευθύνη η οποία υπάρχει. Δεν είναι μόνο η αστυνομία η οποία έχει την ευθύνη για την πάταξη του εγκλήματος. Η αστυνομία παίρνει οδηγίες από κάπου αλλού. Έχει και πολιτικό προϊστάμενο και κυβέρνηση. Η οποία ουσιαστικά. Δεν είναι βαρύ όμως να λέτε ότι δεν θέλει η κυβέρνηση να πατάξει το έγκλημα. Για ποιο λόγο να μην θέλει? Επιδεικνύεται μια ολιγορία, δεν σημαίνει αυτό ότι δεν θέλουν. Ούτε ότι σημαίνει το καλύπτουν. Ούτε αυτό το εννοώ. Ούτε το υπονοώ. Για να είμαστε εξηγημένοι. Εκείνον το οποίο λέω ξεκάθαρα, υπάρχει μια ολιγορία. Για να σας πω, γιατί είπα τη λέξη, χρησιμοποίησα τη λέξη αποφασιστικότητα για να καταλήξω στο θέμα του τζόγου. Είναι έναν περίτρανο παράδειγμα. Πριν μια δεκαετία, κάθε λίγο είχαμε ξεκαθάρισμα λογαριασμών τότε. Ήταν άλλες βεβαίως οι φατρίες. Θέλετε να πείτε ότι το 2009 είχαμε λιγότερους φόνους? Το 2011 είχαμε λιγότερους φόνους? Αυτό το πρόβλημα το είχαμε και παλιότερα, επί διακυβερνήσεως Κληρίδη, παραδείγματος χάρη. Ναι, σας λέω ένα πράγμα. Τότε ξεκαθάριζαν μεταξύ τους. Ναι. Και μάλιστα χωρίς να χρησιμοποιούν επαγγελματίες δολοφόνους. Σήμερα μετακαλούν ένα. Πάλι υπήρχε ίδια αδυναμία εξιχνίασης. Όχι, εξιχνιάστηκαν και κάποιοι τιμωρήθηκαν. Μάλιστα και κάποιοι βρίσκονται στη φυλακή που μετήχα σε αυτό το οργανωμένο. Σε αυτή την κατάσταση. Και αρκετοί κάποιοι όχι έξω, κάπου αλλού. Κάπου αλλού εννοώ. Κάποιοι έχουν τελειώσει, έχουν φύγει.
Κάποιοι άλλοι πήγαν στα δικαστήρια, οδηγήθηκαν στα δικαστήρια. Σήμερα ξέρετε τι κάνουν. Φέρνουν έναν επαγγελματία δολοφόνο με ένα συγκεκριμένο, όπως έχει και τιμή σήμερα το πράγμα. Ναι. Για να σκοτώσουν κάποιον. Αλλά θα πάω στο θέμα το οποίο έχετε πει. Ναι. Χρειάζεται αφασιστικότητα. Για να το κλείσω. Χρειάζεται αφασιστικότητα επί του θέματος. Και αν δεν υπάρχει αυτή η αφασιστικότητα, λυπούμε ότι η νομοθεσία θέλει να σας περάσουμε, δεν θα υπάρξει εφαρμογή της. Και το τονίζω και το λέω αυτό γιατί το λέω. Γιατί θέλω να το τονίσω. Παίρνω για παράδειγμα τον τζόγο για τον οποίο έγινε ιδιαίτερος λόγος. Σήμερα λειτουργούν και λένε, και εκείνο που με λυπεί ιδιαίτερα είναι να ακούω για παράδειγμα από υπεύθυνα χείλη να δηλώνουν ότι ξέρετε αυτά όλα τα οποία συμβαίνουν συνδέονται με τον τζόγο. Λες και η δραστηριότητα του οργανωμένου εγκλήματος περιορίζεται στον τζόγο. Το οργανωμένο έγκλημα έχει πολυδιάστατη δραστηριότητα, την επισήμανε και πολύ σωστά και ο κύριος Δαμιανού, όπως την επισήμανα και εγώ αρχικά, και λέω ότι δεν περιορίζεται και εκεί. Αν περάσουμε, που θα περάσουμε την νομοθεσία, συγγνώμη, θα την περάσω την νομοθεσία. Πότε, κύριε? Και θα σας το πω έτσι ξεκάθαρα, σήμερα ειδοποίησα ότι 5 του μηνός, την άλλη Πέμπτη, κύριε Δαμιανού, θα πρέπει να είναι στην Ολομέλεια. Καθαρά. Και έχουμε ακόμα 12 του μηνός, ακόμα μια συνεδρία 12 του μηνός. 5 του μηνός πρέπει να είναι στην Ολομέλεια. Θα σου πω έτσι απλώς χρησιμοποιώντας έτσι λαϊκά τη δική μου βρέξη χιονίσει, αν θέλετε. Ωραία. Αυτό πρέπει να το μήνυμα πρέπει να πάει. Αλλά θα σας πω το εξής γιατί θέλω να καταλήξω. Κρατήστε Όχι, για να καταλήξω στο θέμα του τζόγου. Και εδώ είναι το ζήτημα το μεγάλο. Εάν συνδέονται με τα θέματα καζίνο και τζόγου και αν λέμε ότι υπάρχει αφασιστικότητα, γιατί δεν χτυπούμε τα καζίνο που λειτουργούν καθημερινά? Τα χτυπήσουν, να τα κλείσουν. Που δεν χρειαζόμαστε καμιά νομοθεσία για να τα κλείσουμε. Αυτά που λειτουργούν με τους μπουτκέριδες, τις κοπέλες, τα χαρτιά, τις ρουλέτες. Παράνομα είναι όλα αυτά. Παράνομα, δεν συνδέονται με καμιά Μάλτα, με καμιά χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με καμιά άδεια, με τίποτε. Αυτά λειτουργούν με τους μπουτκέριδες, δεν είναι ηλεκτρονικά, δεν είναι online. Αυτά λειτουργούν κανονικά. Γιατί δεν τα κλείνουμε όλα αυτά? Καθημερινά δεν λειτουργούν. Γιατί πρέπει κάθε τόσο σποραδικά και κάποτε να κάνουμε καμιά επιχείρηση, να ακούει και κάποιος ο κόσμος ότι ξέρετε κάνουμε επιχείρηση σε καζίνο? Γιατί δεν τα κλείνουμε όλα αυτά? Και γιατί θέλουν τόσο πολύ κάποιοι? Εγώ σας λέω, έχω επιφυλάξεις. Και μακάρι να διαψευτώ. Και εγώ προκαλώ να με διαψεύσουν. Ότι θα περάσουμε αυτή την νομοθεσία, δεν ξέρω πόση ναυαστικότητα υπάρχει. Και να με πείσουν θέλουν. Εμείς είμαστε έτοιμοι να συντράβουμε και να βοηθήσουμε ό,τι χρειάζεται για να υπάρξει αυτή η αβαστικότητα για την αντιμετώπιση αυτών όλων των υποστατικών που ονομάζονται online καζίνο. Έλλειψη αποφασιστικότητας πέραν των όλων άλλων που είπατε εσείς, λέει ο κύριος Νικολάου. Στην πρώτη μου τοποθέτηση, που ήταν αρκετά λεπτά προηγουμένως, είχα πει ότι εκεί και όπου υπάρχουν νομοθεσίες πρέπει να εφαρμόζονται κατά απόλυτον τρόπο. Δεν έχω αμφιβολία να αμφισβητήσω ότι υπάρχουν αυτά τα λεγόμενα επίγεια καζίνο. Αν και ομολογώ ότι δηλώνω πλήρη άγνοια για να το μου επιτρέψετε, αν λειτουργούν και πού λειτουργούν. Όταν λέει ένας βουλευτής κυβερνώντος κόμματος ότι υπάρχουν νομοθεσίες πρέπει να εφαρμόζονται, ακούγεται λίγο παράξενα. Νομίζω αν ολοκληρώσω θα υπάρχει και ξεκάθαρο μήνυμα. Ακριβώς θεωρούμε ότι εκεί και όπου οι νομοθεσίες παρέχουν δυνατότητες πρέπει να αξιοποιούνται στο έπακρο. Και βέβαιως δεν πιστεύω να υπονοείται μέσα από το ερώτημα ότι τα όποια κυβερνούν τα κόμματα ελέγχουν τη δράση της αστυνομίας. Ή ότι. Ναι, νομίζω θα συμφωνήσω. Ή ότι τα κακό κείμενα, και υπάρχουν και προβλήματα στο αστυνομικό σώμα, γενικότερα, αν θέλετε, στο σύστημα όπως λειτουργεί των διοκτικών αρχών, να το βάλω με την ευρύτερη έννοια, εγώ θα προσέθετα ακόμα και στον τρόπο απονομής της δικαιοσύνης, υπό την έννοια ότι μπορούν κάλλιστα σε πολλές περιπτώσεις οι ποινές να είναι αυστηρότερες, διότι υπάρχει δυνατότητα. Άρα θεωρούμε ότι οι νομοθεσίες. Η κυβέρνηση έχει την ευθύνη λειτουργίας όλων αυτών και βελτίωσης των κενών που υπάρχουν. Απόλυτος φιλοσοφικά, μια κυβέρνηση έχει την απόλυτη ευθύνη για τη διαχείριση του κράτους και της πολιτείας. Επομένως, υπάρχει ένα δεδομένο. Για να κλείνουμε ένα-ένα τα ζητήματα. Να μην ταλανιζόμαστε με στατιστικά στοιχεία. Η αλήθεια είναι ότι. Ενώ υπήρχε μέχρι. Και ο κόσμος, δεν χρειάζεται τους αριθμούς. Σαφώς. Ενώ υπήρχε μέχρι το 2000. Όχι, κοιτάξτε, ο κόσμος μπορεί να δει αυτά που βλέπει από τους δέχτες των τηλεοράσεων. Αλλά υπάρχουν πολλά στοιχεία επιστημονικά, στατιστικά, τα οποία δεν κατατίθενται καθημερινά. Υπήρχε μια σταδιακή μείωση πριν την οικονομική κρίση του εγκλήματος. Και αυτό μέχρι το 2009. Υπάρχει μια ένταση σε αυτό που ονομάζεται οικονομικό έγκλημα και εγκλήματα που σχετίζονται με θέματα οικονομίας. Όλα αυτά που έχουμε απαριθμίσει, να μην τα επαναλαμβάνω. Και βέβαια έχει προσθεθεί αυτό το τελευταίο, το πολύ μελανό, το οποίο συζητούμε. Άρα το ζητούμενο ποιο είναι? Να δούμε
πού βρίσκεται η πηγή του προβλήματος και να την αντιμετωπίσουμε αποφασιστικά. Και επειδή σε προηγούμενο ερώτημα σας προς τον κύριο Νικολάου έχετε θέσει το υπόβαθρο για ένα ζήτημα που θέλω να αγγίξουμε. Παρακαλώ. Όταν μιλούμε για οργανωμένο έγκλημα, αυτό δεν περιορίζεται απλά και μόνο στη δραστηριότητα των παρανόμων. Πρέπει ζητήματα που αφορούν διαφθορά, διαπλοκή, σύψη στην κοινωνία και όλα αυτά εξίσου αποτελεσματικά να αντιμετωπίζονται. Δεκασμοί δημόσιων αξιωματούχων ή λειτουργών. Όλα αυτά τα θέματα τα οποία η Ευρωπαϊκή Ένωση κατά έναν τρόπο πολύ συγκεκριμένο και το Συμβούλιο της Ευρώπης, για να ακριβολογούμε, θέτουν επιτάπητος και η Κυπριακή Δημοκρατία είναι μόνιμο μέλημα της, διαχρονικά θα έλεγα, να εξυγχρονίζει το δίκαιο για να προσαρμόζεται σε αυτές τις σύγχρονες διαδικασίες και απαιτήσεις. Όλα αυτά λοιπόν πρέπει να γίνουν και κτήμα του μέσου πολίτη. Και να φέρω ένα απλό παράδειγμα. Είναι απαράδεκτο για να μπορεί κάποιος να εξασφαλίσει μια άδεια ή οτιδήποτε άλλο, να πρέπει κατά έναν τρόπο να υποχρεώνεται μέσα από όχι και τόσο διαφανείς διαδικασίες σε λειτουργούς ή άλλος πώς. Γιατί το λέω αυτό? Διότι η έννοια της εξάρτησης από ενέργειες που υπό άλλες συνθήκες θα ήταν νόμιμες έχει να κάνει και με μια νοοτροπία, η οποία επικράτησε εδώ και δεκαετίες και πρέπει να αλλάξει. Οι πολίτες πρέπει να διατηρούν την αξιοπρέπεια τους και προσθέτω εδώ, μπορεί να θεωρείται εκτός συζήτηση, αλλά δεν είναι κατά τη γνώμη μας, την ώρα που ζητούν κάτι να το ζητούν γιατί το δικαιούνται και όχι να θεωρούν ότι είναι υπόχρεοι να τους το δώσουν χατηρικώς. Και όλα αυτά δημιουργούν μια εικόνα στην κοινωνία ότι είναι το οργανωμένο έγκλημα, είναι η πολιτεία και είναι και ο πολίτης ο οποίος είναι μακριά από όλα αυτά τα τεκτενόμενα. Πρώτα, οι πολίτες πρέπει να αναπτύξουν μια κοινωνική συνείδηση αντίδρασης και αντίστασης σε όλα αυτά τα φαινόμενα. Και το λέω για να υποδείξω ότι τα φαινόμενα του τζόγου, της κηδείας και όλα αυτά δυστυχώς υπάρχουν γιατί υπάρχουν πελάτες. Γιατί δυστυχώς αυτός ο λαός, με βάση στατιστικά στοιχεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι τζογαδόρικος λαός, δυστυχώς. Και άρα έρχομαι στο προκείμενο. Έρχομαι στο προκείμενο. Ότι όντως υπάρχει, το έχουμε μια έφεση τέλος πάντων. Κατά κεφαλή είμαστε στα 4 πρώτα κράτη, κύριε Πομιλωρίδη, στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό είναι ένα φοβερό στοιχείο. Αλλά το γεγονός ότι κάποιος, ο οποίος προφανώς θα έχει αυτό το πρόβλημα, θα έχει αυτό το πρόβλημα, όταν από τη διαδρομή από το σπίτι του μέχρι να πάει στη δουλειά του περνάει από 7 ή 8 από αυτά τα καζίνο, δεν ξέρω τι είναι και μέσα πλέον. Δεν είναι λίγο δύσκολο να ξεκόψει και να θέλουμε από αυτό να κάνει το πρώτο βήμα παρά ως πολιτεία να το φροντίσουμε να μην υπάρχει θέλω πειρασμοί? να επικεντρώσω τουλάχιστον σε ό,τι αφορά τη δική μου τοποθέτηση. Είναι το θέμα της διαπαιδαγώγησης που αφορά και την παιδεία και την εκπαίδευση. Είναι το θέμα της πρόληψης. Είναι και το θέμα της δυνατότητας που παρέχει η πολιτεία με την ευρύτερη έννοια, που δεν αφορά μόνο εκτελεστική εξουσία, δικαστήρια ή βουλή. Είναι και αυτό που ήθιστε να ονομάζεται πλέον κοινωνία των πολιτών, με μη κερδοσκοπικές οργανώσεις, και υφίστανται τέτοιες στην Κύπρο, που δραστηριοποιούνται για να βοηθήσουν εθισμένα άτομα, είτε αφορά τον τζόγο είτε αφορά τα ναρκωτικά. Όλοι λοιπόν πρέπει να συνδράμουμε την προσπάθεια εξυγίανσης της κοινωνίας μας. Και βεβαίως η πολιτεία, τουλάχιστον η συγκροτημένη πολιτεία, οφείλει σε ό,τι αφορά τις νομοθεσίες να είναι εκεί και βεβαίως να εφαρμόζονται κατά τρόπο αποτελεσματικό. Άρα θέλω να εστιάσουμε στο ζήτημα της διαπαιδαγώγησης των νέων μας. Στη φιλοσοφία του ότι το εύκολο κέρδος δεν είναι στόχος ζωής. Ότι όπως όλοι οι άνθρωποι εργάζονται και μοχθούν για να μπορέσουν να αποκτήσουν τα αναγκαία, έτσι πρέπει να εργαζόμαστε. Και όχι ποντάροντας σε στοιχηματική δραστηριότητα που μιλάμε για πολλά δισεκατομμύρια αθροιστικά, τα οποία διακινούνται, ξεκληρίζουν οικογένειες, οδηγούν σε αυτοκτονίες και απόπειρες αυτοκτονίας, σε διαζύγια και πολλά άλλα κακώς έχοντα. Άρα, μαζί με όλα όσα συζητούμε για τις νομοθεσίες, υπάρχει και αδύρυτη ανάγκη για αλλαγή νοοτροπίας και βεβαίως και η πολιτεία έχει το ρόλο της, αλλά και ευρύτερα και η οικογένεια και τα οργανωμένα σύνολα προς αυτή την κατεύθυνση. Κύριε Νικολάου, επειδή είναι πολύ δύσκολο, το αντιλαμβανόμαστε και όλοι, να ψάχνει η αστυνομία, οι ιδιοκτικές αρχές, κάποιον ο οποίος ήρθε στην Κύπρο με ένα προπληρωμένο, όπως μας λέτε και εσείς, και προκαθορισμένο συμβόλαιο, ο οποίος καμία σχέση δεν έχει ούτε με αυτόν που τον προσέλαβε, ούτε βεβαίως με τον φτωχό που πήγε να καθαρίσει στον δρόμο. Και δεν είναι και επαγγελματίας, ούτε έχει θα αφήσει, και είναι γνωστά όλα αυτά, και γι' αυτό και είναι τα αποτελέσματα της εξυχνίασης τόσο χαμηλά. Δεν είναι καλύτερα σαν κράτος, σαν πολιτεία, να εκμηδενήσουμε όλες αυτούς τις δραστηριότητες
που χαρακτηρίζουμε γενικά ως υπόκοσμο ή της νύχτας ή του οργανωμένου εγκλήματος. Δηλαδή όλα αυτά τα οποία θεωρούνται εστίες που μπορούν να συντηρούν τέτοιου είδους φαινόμενα, αυτά να πρέπει να χτυπήσουμε και όχι να τρέχουμε, να εξιχνιάζουμε εγκλήματα. Μακάρι να φτάσουμε στο σημείο που να μπορέσουμε να μετατρέψουμε αυτόν τον τόπο πραγματικά σε χώρο αγίων και να μην έχουμε ούτε πόρνες, ούτε την πορνεία και την εκμετάλλευση προατόμων, ούτε τζόγους. Είναι τόσο δύσκολο δηλαδή? Είναι δύσκολο, βέβαιως είναι πολύ δύσκολο. Ειδικότερα σήμερα που αυτά όλα τα οποία λειτουργούν μέσω του χρησιμοποιείται πια το ίντερνετ, υπάρχουν κυκλώματα διεθνή, κυκλώματα τα οποία αξιοποιούν όλα αυτά τα δεδομένα. Μπορούμε να σταματήσουμε? Θέλετε να πείτε ότι μπορεί να εξαλείψουμε την προσφορά ναρκωτικών όταν δεν αντιμετωπίσουμε τη ζήτηση? Αυτό είναι το πρόβλημα. Δηλαδή μπορούμε για παράδειγμα να σταματήσουμε. Για χρόνια όμως κάναμε αυτό το λάθος, θεωρώντας ότι με σωστή ενημέρωση των νέων να τους κρατήσουμε μακριά από τα ναρκωτικά μπορούσαμε να χτυπήσουμε τα ναρκωτικά. Στην ουσία όμως πολλές φορές είναι η προσφορά που καθορίζει τη συζήτηση. Δεν αρκεί. Είναι όλα, πρέπει να είναι όλα συνυφασμένα. Και η πρόληψη και η διαπαιδαγώγηση και η καταστολή, αλλά και η θεραπεία με την επανένταξη στα θέματα των ναρκωτικών. Αλλά και ακόμα αν θέλετε περισσότερο και γενικότερα στο έγκλημα. Ξέρετε, σήμερα στον τόπο μας είμαστε εν έτη 2012 και δεν έχουμε ένα σύγχρονο δίκαιο των ανηλίκων. Και θέλετε να ακούσετε πώς είναι οι ανήλικοι οι οποίοι μετέχουν στο σοβαρό έγκλημα? Το 10% είναι κάτω των ετών 19. Από 14 μέχρι 19 ετών είναι 824 άτομα. Μεταξύ των 8.426 για συμμετοχή στο σοβαρό έγκλημα. Ανήλικα πρόσωπα. Και αν πάμε στους αριθμούς των νεαρών προσώπων, μιλούμε ότι μεταξύ των ηλικιών 20 και 29 είναι 2.500 στις 8.426. Είναι τεράστιοι αριθμοί οι οποίοι μιλούμε αυτή τη στιγμή και αυτή η τάση. Κοινωνιολογικά, όλοι αυτοί είναι οι άνθρωποι που μετά θα κληθούν να στελεχώσουν αυτό που χαρακτηρίζουμε οργανωμένο έγκλημα. Αυτοί είναι εκείνοι ακριβώς. Αυτοί είναι εκείνοι οι οποίοι τελικά πάνε, καταλήγουν στη φυλακή, τελειώνουν ένα πανεπιστήμιο του εγκλήματος και στη συνέχεια οδηγούνται για να αξιοποιηθούν στα πλαίσια αυτού του οργανωμένου εγκλήματος. Και λέγω ένα πράγμα αυτό το τονίζω. Είναι ένα θέμα το οποίο δεν έχουμε. Και δεύτερο, δεν έχουμε, αν θέλετε να σας το πω έτσι, δεν έχουμε έναν κέντρο ανεξάρτητων κέντρων αντεγκληματικής πολιτικής ανάλυσης. Να μπορεί δηλαδή να πάρει και να αναλύσει έναν έγκλημα κάθε φορά το έγκλημα και να δει με ποιον τρόπο λειτουργεί, ποιον τρόπο να αναπτύσσεται αυτό το οργανωμένο έγκλημα. Αν τους ρωτήσεις σήμερα, θα σου δώσουν κάποια στατιστικά στοιχεία. Γιατί αυτό το ανεξάρτητο κέντρο να δώσει διαφορετικά πράγματα? Για να μην επηρεάζεται, ανεξάρτητο για να μην επηρεάζεται από τους οποιουσδήποτε από εντός της αστυνομίας που θέλουν να συγκαλύψουν κάποια πράγματα. Μην λέμε ότι δεν υπάρχει αυτό το θέμα. Για να μην πάω παρακάτω. Να συγκαλύψουν αδυναμίες, για να μην πάει πουθενά άλλο τώρα. Γιατί χτίζεται, φίλε μου, κύριε Βουλωρίδη, χτίζεται δυστυχώς η αντιεγκληματική μας πολιτική πάνω στις δυνατότητες της κυπριακής αστυνομίας. Όχι, κύριε. Η αντεγκληματική πολιτική ενός κράτους χτίζεται με βάση το έγκλημα που έχει απέναντι του να πατάξει. Ωραία. Όχι στη βάση του διότι τις δυνατότητες του αναπτύξει για να μπορεί να το πατάξει. Θα τελειώσω στο σημείο λέγοντας το εξής. Και θα ανοίξω ένα κεφάλαιο πολύ σοβαρά, θέλετε. Όχι, που αφορά το θέμα της διαφθοράς. Μην το ανοίξετε, θα αφήσουμε και το δεύτερο μέρος της εκπομπής. Να δώσουμε την ευκαιρία στον κύριο Δαμιανού σε αυτά που είπατε να δώσει το δικό του σχόλιο και θα κάνουμε ένα διάλειμμα και μετά. Θα ξεκινήσω από το θέμα των ναρκωτικών. Είναι αυτό το γνωστό τι υπήρξε πρώτα, η κότα ή το αυγό. Η αλήθεια είναι ότι εκεί και όπου υπάρχει προσφορά, δυστυχώς αυτό το ανηλές σύστημα δημιουργεί και τη ζήτηση. Και συντηρείται ένας φαύλος κύκλος. Άρα η πρόληψη είναι εκείνο το στοιχείο που θα αποτρέψει τουλάχιστον τη μάζα των νέων, γιατί σήμερα όταν μιλούμε για ναρκωτικά επικεντρωνόμαστε στους νέους, αν και το πρόβλημα βεβαίως διασπείρεται κοινωνικά και ταξικά. Δεν είναι μόνο στους νέους, αλλά μας ενδιαφέρουν ιδιαίτερα οι νέοι, γιατί είναι το προζύμι της αυριανής κοινωνίας. Πρέπει να πω, γιατί τουλάχιστον εγώ δεν θέλω να περάσει μια εικόνα ότι όλα είναι μαύρα, και πιστεύω ότι δεν είναι και αυτή η πρόθεση στο πάνελ.
σε ό,τι αφορά στην εξιχνίαση υποθέσεων εμπορίας και διακίνησης ναρκωτικών, τα τελευταία χρόνια σταθερά το ποσοστό εξιχνίασης αγγίζει το 96 με 97%. Και είχαμε και ισχυρά χτυπήματα. Αυτό. Έχω μια παρατήρηση στο συγκεκριμένο. Παρακαλώ. Επειδή εμένα με προβλημάτισε πάρα πολύ το θέμα του γιατί στο ποσοστό εξιχνίασης των υποθέσεων ναρκωτικών να είναι τόσο πολύ ψηλό. Διότι αυτούς όλους που παίρνουν και θεωρούν ότι είναι υποθέσεις, είναι υποθέσεις οι οποίες αυτούς που συλλαμβάνουν είτε να κάνουν χρήση είτε να έχουν κατοχή. Όχι, υπήρξαν και συλλήψεις εμπόρων. Μεγαλοεμπόρων. Μεγαλοεμπόρων, πολύ λίγες. Εκείνον όμως και εκείνους που συλλάβαν είναι εκείνους που συλλάβαν επαυτοφόρος να κατέχουν. Διότι είχαν πληροφόρηση. Ακριβώς. Γιατί είχαν και πληροφόρηση, σωστά. Γι' αυτόν παρουσιάζει αυτόν το υψηλό ποσοστό εξιχνίασης οι υποθέσεις με τα ναρκωτικά. Άρα υπάρχουν σε αντίθεση με τους φόνους, σε αντίθεση με άλλα εγκλήματα τα οποία προσπαθεί να εξηγάζει μετά το αποτέλεσμα. Ακριβώς. Να εξηγάζει με βάση το αποτέλεσμα τους. Είναι καλά να καταγράφουμε και συμπεράσματα. Είναι ακριβώς του τρόπου που λειτουργεί το αστυνομικό σώμα με την πληροφόρηση την οποία αντλεί με διάφορους τρόπους. Σε ό,τι αφορά στο εμπόριο ναρκωτικών, υπάρχει ένα πολύ καλό ποσοστό εξιχνίασης. Κατά ανάλογο τρόπο, υπάρχουν συγκεκριμένες υποθέσεις, δεν θα ήθελα από αέρος τώρα να τις αναφέρουμε, αλλά πολύ σημαντικές ενέργειες της αστυνομίας που απέτρεψαν ακόμα και απόπειρες δολοφονίας πολιτιακών αξιωματούχων. Έχουν κατατεθεί στη Βουλή των Αντιπροσώπων ή άλλων ανθρώπων οι οποίοι έχουν ρόλο να δραματίσουν στην κοινωνία. Γιατί το λέω αυτό? Διότι το στοιχείο της ενημέρωσης και της δικτύωσης του αστυνομικού σώματος μέσα από σωστές διαδικασίες προφανώς ενισχύει τις δυνατότητες. Αλλά επειδή έχουμε ανοίξει κάποια ζητήματα, θα ήθελα τουλάχιστον σε μερικά από αυτά να τοποθετηθώ. Παρακαλώ. Είναι πεποίθηση μας ως ΑΚΕΛ ότι η ψήφιση του νομοσχεδίου για το στοίχημα θα ενισχύσει τα ήδη υπάρχοντα όπλα που διαθέτει η αστυνομία κατά τρόπο πολύ συγκεκριμένο. Το γεγονός ότι θα μπορεί η αστυνομία να εξασφαλίσει διατάγματα που θα οδηγούν σε κλείσιμο όλων αυτών των παράνομων καταλυμάτων στοιχηματικής δραστηριότητας. Συμφωνείτε ότι μπορεί και με την παρούσα νομοθεσία να το κάνει αυτό? Όχι. Ο κύριος Νικολάου αναφερόταν στα λεγόμενα επίγεια καζίνο. Εγώ αναφέρομαι σε όλα αυτά τα online καζίνο που με βάση τη μαρτυρία που έχουμε μπορείς να μπαίνεις σε ένα χώρο και ένεκα της δυνατότητας που παρέχει το διαδίκτυο να νομίζεις ότι ουσιαστικά βρίσκεσαι σε καζίνο του Las Vegas. Όλα αυτά, συν όλα τα τυχερά παίγνια τα οποία δεν εμπεριέχουν το στοιχείο του αθλητικού γεγονότος, αυτές είναι οι ρυθμίσεις που έχουμε συμφωνήσει στην Επιτροπή Νομικών της Βουλής και καλά κάναμε, παρέχουν ισχυρά όπλα στο αστυνομικό σώμα. Παρακαλώ, αν θέλετε κάτι. Να τον αφήσουμε να ολοκληρώσει, κύριε Νικολάου, διότι. Κανένα πρόβλημα. Δεν αφορά το αθλητικό γεγονός. Όχι, λέω ότι ακριβώς με την νομοθεσία πλην αθλητικών γεγονότων εμείς τα ρυθμίζουμε. Κύριε Δαμιανού, εκείνο που απαγορεύουμε με την νομοθεσία και είναι με βάση την εξουσιοδότηση που έχουμε από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή είναι το στοίχημα που ονομάζεται online καζίνο περιλαμβανομένων των slot machines και αυτά. Τα τυχερά παιχνίδια. Δεν περιορίζεται, δεν ερχόμαστε να περιοριστούμε μόνο στο αθλητικό. Όχι, νομίζω το ίδιο πράγμα. Τεχνικά πράγματα. Είναι σημαντικό απλώς οι πολίτες να γνωρίζουν ότι όλα αυτά τα. Εκτός αθλητικών γεγονότων, όλα τα άλλα είναι απαγορευμένα. Δεν το καταλαβαίνω εγώ. Μπορεί να παίξει Eurovision αύριο. Είναι αθλητικό γεγονός. Να τα πούμε με απλά πράγματα. Αυτό θέλω να πω. Τα λεγόμενα slot machines, τα φρουτάκια, όλα αυτά τα spread bets, κυλιόμενα κτλ. Βασίζονται μόνο στον νόμο των πιθανότητων στην ουσία. Θα απαγορεύονται. Είναι μια καλή ενδεχομένως διατύπωση. Δεν μετέχει ανθρώπινος παράγοντας. Λοιπόν, όλα αυτά θα απαγορεύονται και θα δίνεται αστυνομία να κλείσει τα σχετικά κατελήματα. Άρα, αυτή η μεγάλη μαστιγά που βρίσκεται στις γειτονιές μας, δίπλα από τα σχολεία μας και παντού, μπορεί να αντιμετωπιστεί με την ψήφιση του νομοσχεδίου και χαιρετίζουμε το γεγονός ότι επιτέλους μπήκε ημερομηνία. Μπήκε ημερομηνία γιατί θεωρούμε ότι. Δεν την βάλατε τώρα, είπετε 5 του μηνός. Θεωρούμε ότι. Όχι, θεωρούμε ότι η εκκρεμότητα που υφίσταται, που αφορά απλούστατα το θέμα του καθορισμού και της μεθόδου καθορισμού της φορολογίας του στοιχήματος, είναι ζήτημα 1-2 συνεδριάσεων των πολίτες της Επιτροπής Οικονομικών. Άρα μπορούν να συνυπάρξουν οι προθεσμίες μας για να ψηφιστεί το συντομότερο δυνατό, διότι θα δώσει τη δυνατότητα για περαιτέρω δραστηριότητα στο αστυνομικό σώμα και στις διοκτικές αρχές. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχετε κάτι άλλο να προσθέσετε, γιατί πρέπει να κάνουμε το διάλειμμα? Παρακαλώ. Λοιπόν, θα επανέλθουμε σε λίγο, κυρίες και κύριοι. Έχουμε αρκετά θέματα που έχουν ανοίξει. Υπάρχει και θέμα αξιοπιστίας της αστυνομίας, των διοκτικών αρχών, αλλά και να δούμε επιτέλους τι θα πρέπει πρακτικά να γίνει, έτσι ώστε να αισθανθεί ο πολίτης πιο ασφαλής. Λίγο και πάλι μαζί.
πρόσφατα ο γιατρός είπε στην κόρη μου, στη γυναίκα μου, στον άντρα μου, ότι η χολυστερίνη του είναι αυξημένη. Από τότε, Bessel Proactive μείωσε τη χολυστερίνη της κόρης μου κατά 10%. της γυναίκας μου κατά 7%. Σε 3 εβδομάδες. Και συμφωνεί και ο γιατρός του. Bessel Proactive. Κλινικά αποδεδειγμένο ότι μειώνει τη χολυστερίνη έως 10%. Μειώνει αποτελεσματικά τη χολυστερίνη των αγαπημένων σας. Bessel Proactive. Νούμερο 1 επιλογή παγκοσμίως. Σκέφτεστε τι να κάνετε για τις φετινές σας διακοπές. Οι Louis Hotels, η Ryanair και ο Antenna δίνουν την ευκαιρία σε ένα τυχερό ζευγάρι να απολαύσει ένα ολοκληρωμένο πακέτο διακοπών στα πανέμορφα Χανιά της Κρήτης. Τηλεφωνήστε στο 920-700 ή στείλτε τη λέξη Louis στο 6677 και μπορεί να είστε εσείς που θα ζήσετε την απόλυτη φιλοξενία στο τετράστερο ξενοδοχείο Louis Creta Princess με τις ατέλειωτες πισίνες πάνω στην αμμουδιά της Κρήτης σε δωμάτιο με θέα τη θάλασσα all inclusive. Πετάξτε απευθείας στα Χανιά με τα φτερά της Ryanair από την Πάφο για την Κρήτη και απολαύστε αξέχαστες διακοπές με τη σφραγίδα ποιότητας της Louis Hotel. Δεν υφίσταται χλωρίωση, ούτε οζονόλυση. Δεν έχει καμία τεχνητή επεξεργασία, διατηρώντας την αρχική του σύνθεση. Συσκευάζεται επιτόπου στο σημείο άντλησης, χωρίς να το αγγίξει ανθρώπου χέρι. Αυτό είναι φυσικό μεταλλικό νερό. Φυσικό μεταλλικό νερό Άγιος Νικόλαος. Αγνό όπως και το όνομά του. Υποστηρίξτε την ομάδα σας στο μεγάλο ποδοσφαιρικό διαγωνισμό της Carlsberg στο Facebook και κερδίστε δώρα από την Harley Davidson, Aphrodite Hills, Αθλοκίνηση και Swap. Τέτοιες στιγμές αξίζουν μια Carlsberg. Ενώπιον του λαού συνέχεια μιλάμε σήμερα για την εγκληματικότητα, για το οργανωμένο έγκλημα, με αφορμή και τα γεγονότα του περασμένου Σαββάτου στην Αγία Νάπα. Φιλοξενούμενοι ο Αντιπρόεδρος του Δημοκρατικού Συνεργείου Νας Νικολάου και βουλευτής του ΑΚΕΛ, ο κύριος Άριστος Δαμιανού. Και δεν ξέρω κατά πόσο είχατε κάτι να συμπληρώσει και έκοψαμε λίγο, έτσι, σας έκοψε λίγο απότομα πριν το διάλειμμα, κύριε Δαμιανού, για να δώσω τον λόγο στον κύριο Γιονά. Έλεγα λοιπόν ότι οι δυνατότητες είναι εκεί. Η πολιτεία πρέπει να φροντίζει ανά πάσα στιγμή και δεν πρέπει να επικεντρωνόμαστε στο ποιος κατά ανάγκη κυβερνά, αλλά το ποιες είναι εκείνες οι δράσεις που πρέπει να αναλάβουμε για να εξυγχρονίσουμε και θεσμούς και δίκαιο και να εξηγιάνουμε την πολιτεία. Άρα, ίσως να χρειάζεται μια συνεννόηση των κομμάτων, κάτι ανάλογο με το οποίο έγινε και για την οικονομία και είχαμε καλά αποτέλεσματα όσο λειτουργήσε. Κοιτάξτε, πολλές φορές η συλλογική σοφία είναι καλύτερη από τη σοφία του ενός. Όμως, να προσθέσω κάτι σε αυτό. Η Κυπριακή Δημοκρατία είναι μια δημοκρατία με 50 χρόνια και κάτι ζωής. Υπάρχουν κράτη με μακρά παράδοση και σε σχέση με διαδικασίες και σε σχέση με θεσμούς και αναφορικά με νομοθεσίες και μάλιστα πολύ εξυγχρονιστικές. Μπορούμε να αντλήσουμε και γνώση και εμπειρίες από άλλα κράτη. Γίνεται αυτό, έχει γίνει σε πλήσιες τόσες περιπτώσεις και από την αστυνομία και από τα αρμόδια υπουργεία. Το ζητούμενο είναι να προσαρμόζονται αυτές οι εμπειρίες στα δεδομένα της δικής μας κοινωνικής και ευρύτερης πραγματικότητας. Διότι η αυτούσια υιοθέτηση μεθόδων και διαδικασιών από το εξωτερικό πολλές φορές μπορεί να μην δημιουργεί και τα ανάλογα αποτελέσματα. Μάλιστα. Και μπορεί να ακούγεται, επειδή λέχθηκε ένα παράδειγμα, μπορεί να ακούγεται έτσι ελκυστική ιδέα του undercover cup, του υποκάλυψη αστυνομικού, που σε ένα βαθμό λειτουργεί. Αντιλαμβάνομαι ότι εκκρεμεί ένα νομοσχέδιο για τις ζητήματα ακριβώς αναφορικά με το εύρος των αρμοδιοτήτων και εξουσιών. Εκεί είναι που υπήρχε μια συζήτηση. Ιδάλλως ο θεσμός υπάρχει, λειτουργεί και βεβαίως σε πολλές περιπτώσεις χρησιμοποιείται. Το ζήτημα είναι ακριβώς να μην θεωρούμε ότι παρακολουθώντας σειρές τύπου CSI Miami, κατά αναλογία αν εφαρμοστούν στην Κύπρο, θα επιλύσουμε ως διαμαγείας τα δικά μας προβλήματα. Είναι και ζήτημα κοινωνικής ευαισθησίας, αλλά είναι και ζήτημα καλύτερης ενημέρωσης των πολιτών. Κύριε Νικολάου, αφήσατε εχμές περί διαφθοράς στην αστυνομία. Εγώ σημειώνω ότι ανάμεσα στις προτάσεις που δώσατε ήδη για την διοργάνωση της αστυνομίας υπάρχει αυτό που ήταν, το θυμάμαι τώρα σε 3-4 εκλογικές διαδικασίες, ήταν η σύσταση ανεξάρτητης υπηρεσίας ιστορικών υποθέσεων. Γιατί δεν γίνεται αυτό, γιατί δεν προωθείται? Διότι φαίνεται ότι κάποιοι δεν συμφωνούν ακόμα.
Μα κυβερνήσατε και για πολλά και πράγματα. εσείς. Κοιτάξτε να δείτε. Για 10 χρόνια αυτό δεν μπορούσε να γίνει. Να σας πω και για εκείνο. Η εποχή διακυβέρνησης Κληρίδη είχε γίνει το Συμβούλιο Παραπών, το οποίο εξέταζε ζητήματα που είχαν να κάνουν με τη συμπεριφορά των αστυνομικών και το οποίο το 2000 δεν λειτουργήσε. 4 ή 5, επιτρέψτε με απλώς να σας πω. Αν δεν κάνω λάθος, το 2004 ή το 2005, στη γνωστή υπόθεση, νομίζω πρέπει να είναι υπόθεση AMS, κάτι τέτοιο, με απόφαση του το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο έκρινε ότι αυτόν το Συμβούλιο. Του Τούρκου Λαθρέμπορο, ο οποίος συνελήφθη στην περιοχή, στην Τσίνας. Ο οποίος ισχυρίστηκε ότι κακοποιήθηκε κτλ. Από τα αστυνομικά όργανα. Και το δικαστήριο είπε ότι όταν εξέτασε το Συμβούλιο Παραπώνων το παράπονο του AMS, έκρινε ότι θα έπρεπε να ήταν εκτός της υπηρεσίας της αστυνομίας για να εξετάζει αυτής της φύσεως τα παράπονα. Και εμείς όμως θέλουμε στα πλαίσια της λειτουργίας μιας υπηρεσίας τέτοιας, η οποία να είναι ανεξάρτητη, να έχει εκτός από τη δυνατότητα να εξετάζει τα παράπονα από την αστυνομία αναφορικά με τη συμπεριφορά των αστυνομικών οργάνων, να έχει τη δυνατότητα να εξετάζει και να διερευνά και τα θέματα διαφθοράς και διαπλοκής. Και έχουμε συγκεκριμένη πρόταση, την οποία είχαμε συζητήσει και στο παρελθόν μαζί με αρμόδιους υπουργούς. Φαίνεται όμως ότι υπάρχει μια διαφορετική αντίληψη από κάποιους για τον τρόπο τον οποίο πρέπει να λειτουργεί. Και από την αστυνομία ή από τους πολιτικούς προϊσταμένους? Κυρίως να είναι από την αστυνομία. Μάλιστα. Γιατί υπήρξε και έντονη αντίδραση όταν δημιουργείται η ανεξάρτητη αρχή διερεύνησης παραπώνων από πλευράς της αστυνομίας. Και θα σας πω ακόμα κάτι. Με βάση το τελευταίο Ευρωβαρόμετρο, το Φεβρουάριο του 2012, η αντίληψη που υπάρχει μεταξύ των Κυπρίων είναι ότι το 75% των Κυπρίων θεωρούν ότι υπάρχει σημαντικό ζήτημα διαφθοράς στην αστυνομία. Όταν μάλιστα ο μέσος όρος των 27 κρατών της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι μόλις 34%. Είναι πολύ ψηλό το ποσοστό, γι' αυτό τον λόγο εμείς επιμένουμε ότι και σήμερα ο κύριος Υπουργός, εχθές ο κύριος Υπουργός, αναγνώρισε ότι υπάρχουν ζητήματα διασύνδεσης ατόμων του οργανωμένου εγκλήματος, πιθανόν με κάποια αστυνομικά όργανα. Μπορεί να είπε ότι για παράδειγμα έκαναν διάφορα για να πατάξουν το ζήτημα, αλλά δεν είναι αρκετό τώρα να τιμωρείς κάποιον γιατί παραβίασε έναν κανονισμό της αστυνομίας, είτε για την εμφάνιση του είτε για την συμπεριφορά του. Πρέπει εκεί να μπει σε βάθος και να διερευνήσεις τον τρόπο με τον οποίο χειρίζονται κάποια θέματα. Να δώσουμε την ευκαιρία να απαντήσει ο κύριος Δαμιανούς. Αλλά αυτά είναι ναι, υπάρχουν θέματα που ηγέρθηκαν προηγουμένως τα οποία πρέπει να επανέλθουν. Το πρώτο που θέλω να σημειώσω και θα σπεύσω να το πω, διότι σε περίπτωση έλλειψης χρόνου πιθανόν να μην λεχθεί και το θεωρώ πολύ σημαντικό, είναι ότι σήμερα η καταπληκτική πλειοψηφία των ανθρώπων που αποτελούν το αστυνομικό σώμα είναι και ευσυνείδητοι και το καθήκον τους το πράττουν στο έπακρο, παρά τις όποιες δυσκολίες επιχειρησιακές ή άλλες υφίστανται. Το λέω αυτό διότι σε αντιδιαστολή θα πω ότι σίγουρα υπάρχουν και υπάρχουν και ανάλογες δηλώσεις προδεκαετίας και δεκαπενταετίας και επιοχικοί αστυνομικοί και άνθρωποι οι οποίοι δυστυχώς δεν τιμούν τη στολή που φορούν. Αλλά η καταπληκτική πλειοψηφία των ανθρώπων είναι εκεί, επιτελούν το έργο τους και το καθήκον τους και μάλιστα πολλές φορές κατά τρόπο ιδιαίτερα αποτελεσματικό. Για να μην αδικούμε κιόλας αυτό το σώμα ασυλίρδη. Τώρα, στο παρελθόν είχαμε πολλά φαινόμενα τα οποία έχουν εκλείψει. Κάποια από αυτά αναπαράγονται. Ο πόλεμος των φατριών της δεκαετίας του 80 ή τέλη της δεκαετίας του 80, 90 και εντεύθεν, ο οποίος για μια σειρά ετών είχε κοπάσει, σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να αφαιθεί να επανέλθει. Και εδώ σίγουρα χρειάζεται η συνέργεια πολλών παραγόντων και πολλών υπηρεσιών κρατικών και άλλων. Άρα, τουλάχιστον στο κομμάτι που αφορά την νομοθετική εξουσία και την εκτελεστική, πρέπει να υπάρξουν εκείνες οι συνέργειες που θα υποβοηθήσουν και το αστυνομικό σώμα, αλλά και ευρύτερα τις διοκτικές αρχές, αλλά και τα δικαστήρια. Διότι, επαναλαμβάνω, πολλές φορές από την εξίσωση αφήνουμε εκτός τα δικαστήρια, που αποτελούν το τελευταίο κομμάτι στην όλη διαδικασία, στην αλυσίδα της απονομής δικαιοσύνης. Πλην όμως, ίσως είναι και το πιο σημαντικό. Διότι, άπαξ και διαπραχθεί ένα έγκλημα, η πλημελής τιμωρία ή η ατιμωρησία αποθρασύνει. Οι δίκες που κρατάνε χρόνια. Ασφαλώς, και έχουμε καταδικαστεί φυσικά άλλα κράτη πολύ περισσότερο από την Κύπρο. Η απονομή της δικαιοσύνης πάβει να είναι ορθή αν παίρνει σε βάθος χρόνου.
Ένα στοιχείο λοιπόν που θέλω να εισάξω, και αντιλαμβάνομαι ότι θα έχουμε και μια τελική τοποθέτηση, είναι μαζί με τον εξυγχρονισμό του δικαίου και των διαδικασιών και τη βελτίωση του τρόπου παροχής της δικαιοσύνης και απονομής της δικαιοσύνης. Είτε αυτό αφορά ζητήματα μιχνογράφησης, είτε αφορά την καλύτερη λειτουργία αρχείων, τα οποία θα υποβοηθήσουν και την αστυνομία στο να εξάγει πιο αποτελεσματικά συμπεράσματα. Εν πάση περιπτώσει, επειδή έχουν λεχθεί και δύο συγκεκριμένα ζητήματα, λειτουργεί σήμερα παρά τις δυσκολίες ως προς το προσωπικό ή άλλες, η ανεξάρτητη αρχή διερεύνησης παραπώνων κατά της αστυνομίας, λαμβάνει και διερευνά παράπονα. Και αντιλαμβάνομαι, υπάρχει και το ανάλογο του λεγόμενου internal affairs. Υπάρχει και το τμήμα υπηρεσίας εσωτερικού ελέγχου που ασχολείται με τα θέματα διαφθοράς. Δεν είναι ανεξάρτητη όμως, αν κατάλαβα καλά την εισήγηση του Δημοκρατικού Συναγερμού. Η πρώτη είναι ανεξάρτητη. Η πρώτη της οποίας προεδρεύει ο κύριος Σπυριδάκης σήμερα είναι ανεξάρτητη. Είναι άλλο, θα έρευνα όμως θέματα διαφθοράς. Άρα αυτό που χρειάζεται είναι να αξιοποιηθούν οι θεσμοί που υπάρχουν σήμερα και μέσα από μια συλλογική διαβούλευση να δούμε ποια άλλα ζητήματα μπορούμε να εισάξουμε και στη δική μας πολιτική. Μας έχουν μείνει 4 λεπτά, από 2 ο καθένας θα πάρει. Ναι, αλλά είχαμε ζητήματα τα οποία. Ναι, να τα πούμε σύντομα. Πλειοψηφία των μελών της αστυνομίας σίγουρα. Εγώ θεωρώ ότι η συντριπτική πλειοψηφία των μελών της αστυνομίας είναι έντιμη. Και είναι άνθρωποι οι οποίοι είναι πρόθυμοι να εκτελέσουν το καθήκον τους. Μπορούν να το εκτελέσουν. Το ερώτημα μας είναι αυτόν. Έχουν τον ζήλο. Και διερωτάται κάποιος. Η αναποτελεσματικότητα της αστυνομίας. Η αναξιοκρατία η οποία επικρατεί. Οι παρεμβάσεις που γίνονται στο έργο τους. Και αυτό το τονίζω. Υπάρχουν υποθέσεις, κύριοι, οι οποίες παραμένουν στο συρτάρι. Και ουδέποτε προωθούνται. Είτε να καταχωρηθούν στο δικαστήριο, είτε ακόμα να διερευνηθούν. Αν θέλετε παρακάτω να πω το εξής ακόμα. Υπάρχουν δυστυχώς η ευθυνοφοβία μέσα στον χώρο της αστυνομίας. Αυτά είναι, θα το πω, ανασταλτικοί παράγοντες στην εκτέλεση των καθηκόντων των αστυνομικών. Χρειάζεται μια ριζική δομή, αναδόμηση είναι η αστυνομία. Συλλογική. Εμείς καθέσαμε συγκεκριμένη πρόταση πώς πρέπει να γίνει αυτή. Όμως, για να πω απλώς ένα παράδειγμα για να δείτε πόσο υπάρχει. Υποκάλυψη αστυνομική λειτουργούν σήμερα, αλλά είναι ακάλυπτοι άνθρωποι. Δεν καλύπτονται από την νομοθεσία. Αύριο μπορεί κάποιος υποκάλυψη αστυνομικός να το δείτε να ηχθείρεται στα δικαστήρια για ποινικό αδίκημα. Ενώ εκτελούσε το καθήκον του. Και είχαμε τέτοια περίπτωση στο παρελθόν με τον Πάνθυρα, αν θέλετε. Υπόθεση Πάνθυρα. Μάλιστα. Να πω όμως παρακάτω. Λέω είναι έντιμοι. Χρειάζονται όμως και οι ίδιοι να τους δώσουμε μια προστασία για αυτήν την εντιμότητα. Γι' αυτό εμείς μιλήσαμε ότι θα πρέπει να μπουν κάποιες διατάξεις οι οποίες να προστατεύσουμε τον αστυνομικό. Να του δώσουμε τη δύναμη να αποκτήσει μέσα και από τις δυνατότητες που θα προσφέρουμε δια της νομοθεσίας και τη δύναμη να αποδώσει ο ίδιος για την εκτέλεση. Και για τη συλλογικότητα θα πω απλώς ένα πράγμα. 16 Ιουνίου του 2011, πριν ένα χρόνο, είχα στείλει μια επιστολή στον Υπουργό Δικαιοσύνης, όταν πάλι είχαμε παρόμοια προβλήματα μετά. Ναι. Αλλά σε πολύ λιγότερο βαθμό. Και δεν πήρατε ανταπόκριση. Και ζήτησα να γίνει, και μάλιστα τότε ήταν κάτι το οποίο εκπλήθηκαν από όλα τα κόμματα, πλην του ΑΚΕΛ, να γίνει μια διακομματική διάσκεψη για το οργανωμένο έγκλημα. Και την αντιμετώπιση γενικότερα του εγκλήματος στον τόπο. Δυστυχώς, καμία ανταπόκριση. Λοιπόν, 2 λεπτάκια για εσάς, κύριε Δεμίνου. 3 σημεία. Το οργανωμένο έγκλημα, νομίζω δεν υπάρχει ο ισχυρισμός ότι γεννήθηκε το 2008, όταν ανάλαβε την εξουσία ο Δημήτρης Χριστόφιας και το ΑΚΕΛ έγινε κυβερνών κόμμα. Και τουλάχιστον για 3,5 χρόνια συγκυβέρνησε με άλλα κόμματα. Μακάρι να ήταν τότε, θα ήταν ποτέ ΣΥΡΙΖΑ. Δυστυχώς, ακριβώς. Δυστυχώς, και αυτή είναι σωστή φράση, ανδρώθηκε και θέργεψε τις προηγούμενες δεκαετίες και σήμερα βλέπουμε μια εξωτερήκευση αυτού που εδώ και δεκαετίες απέκτησε και οργανωτική δομή και δυνατότητες απεριόριστες, ενέκα ακριβώς και των χρημάτων που διαθέτουν όλοι αυτοί οι παράνομοι. Να πω ένα παράδειγμα. Κάποτε ως ΑΚΕΛ προειδοποιούσαμε πριν 15 χρόνια ότι η μάστιγα των ναρκωτικών χτυπά τις πόρτες των σπιτιών μας. Και κάποιοι άλλοι εφησύχαζαν και μας έλεγαν: ξέρετε, αυτό είναι προσβλητικό για τα παιδιά μας και για τις οικογένειες μας. Σήμερα χτυπούν οι ναρκωμανείς χρήστες ναρκωτικών και ζητούν θεραπεία και δεν έχουμε κέντρα. Το μήνυμα που βγαίνει. Τι είναι, ποια η διαφορά. Αδικούμε την πολιτεία, διότι αυτή η κυβέρνηση για πρώτη φορά. Και αν τα κέντρα που θέλετε να σας πω κάτι. Θέλω να σας πω κάτι. Ποιοι έκλεισαν τα κέντρα ουσιαστικά που ήλεχαν τα ζητήματα των ναρκωτικών και τη δραστηριότητα των ναρκωτικών? Ποιοι επαναδραστηριοποίησαν την Εθνική Αρχή, ποιοι σήμερα λειτουργούν άψογα μέσα από το Αντιναρκωτικό Συμβούλιο και πολλά άλλους τομείς. Αν θέλετε μια ειδική εκπομπή να την κάνουμε για τα ναρκωτικά. Το μήνυμα που θέλω να στείλω είναι γενικότερο. Ο εφησυχασμός διαχρονικά
οδηγεί σε αρνητικά αποτελέσματα. Επομένως, η πολιτεία συλλογικά πρέπει να αντιμετωπίσει αποφασιστικά και την παρανομία, αλλά μακριά από κομματική χρειά, να αντιληφθούμε ότι αυτά τα ζητήματα που είναι διαχρονικά είναι και σήμερα μπροστά μας. Ήταν χθες, ενδεχομένως με μεγαλύτερη ένταση προχθές. Πρέπει να τα αντιμετωπίσουμε, αν όχι εν τη γενέση τους που δεν έγινε, σήμερα που βρίσκονται σε εξέλιξη. Απλώς, αν μου επιτρέπετε μια φράση. Δεν έχουμε χρόνο. Από τα στοιχεία που έχω εδώ μπροστά μου, για το θέμα των ναρκωτικών ειδικότερα, ξέρετε ότι ο αριθμός των οποίων ζήτησαν να έχουν θεραπεία, 884 άτομα το 2010, και δεν μπορούσαν να βρουν κέντρο για να θεραπευτούν. Άρα θα πρέπει να γίνουν και άλλα κέντρα. Και ακριβώς αυτό είναι που τονίζαμε. Συμφωνείτε με αυτό, ότι θα πρέπει να υπάρξουν και άλλα κέντρα. Και δεν το λέω για αυτήν την κυβέρνηση. Πρέπει να δοθούν δυνατότητες, και αυτά είναι αιτήματα που έχουμε και εμείς ως ΑΚΕΛ. Αλλά όταν επικεντρώνουμε στο ζήτημα των ναρκωτικών, το θέμα της πρόληψης και της ενημέρωσης των πολιτών που δεν έγινε πριν 15 χρόνια, το βρίσκουμε σήμερα μπροστά μας. Ξέρεις καλά καλά στην Επιτροπή Νομικών. Κύριε Νικολάου, ξέρεις καλά καλά στην Επιτροπή Νομικών. Ζητήσαμε να μας φέρουν μια νομοθεσία και τους είπαμε να είναι επίγουσα αναφορικά με τη μεταχείριση του χρήστη. Πόσον καιρό έχει που την περιμένουμε, αριστερά. Το θέμα είναι να έρθει. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ και εσάς, κύριε Νικολάου, και εσάς, κύριε Δαμένου. Είναι μεγάλο το θέμα. Δεν εξαντλείται, όπως είπατε και εσείς. Μακάρι να εξαντλείται σε μια εκπομπή. Ευχαριστούμε και εσάς, κυρίες και κύριοι, που είστε μαζί μας μέχρι αυτή την ώρα. Καλό σας βράδυ.